Με γαλλικές μελωδίες, γαλλικές λιχουδιές και ενημέρωση με πλούσιο υλικό από το Γαλλικό Ινστιτούτο Αθηνών γιορτάστηκε για πρώτη φορά στα Γιάννενα η Παγκόσμια ημέρα γαλλοφωνίας. Τη μικρή αυτή γιορτή οργάνωσε το Κέντρο Μετάφρασης και Γλώσσας Αφροδίτη Λακιώτη με στόχο την προώθηση της γαλλοφωνίας. Είναι μια ιδέα η οποία στην υπόλοιπη Ελλάδα είναι πολύ γνωστή, είναι κάτι πολύ σύνηθες και στον υπόλοιπο κόσμο ακόμη. Είναι η Παγκόσμια ημέρα γαλλοφωνίας, που σημαίνει ότι γιορτάζεται σε όλο τον κόσμο. Στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στη Λάρισα υπάρχουν χρόνια, γίνονται πρωτοβουλίες από το Γαλλικό Ινστιτούτο. Έχουν ξεκινήσει και έχουν προωθηθεί σε όλη την Ελλάδα. Εδώ είναι η πρώτη φορά που γιορτάζεται κάτι τόσο ολοκληρωμένο, με γαλλική μουσική, γαλλικές λιχουδιές, τα μακαρόν, τα κρουασάν, το γαλλικό καφέ και φυσικά πλούσιο υλικό από το Γαλλικό Ινστιτούτο που μας έχει στείλει και το ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς το δέχεται ο κόσμος, είναι κάτι που δεν το έχει συνηθίσει? Είναι κάτι διαφορετικό. Η αλήθεια είναι ότι από το πρωί που ξεκίνησε η μουσική παρατηρούμε λίγο τις αντιδράσεις τους. Έχει πάρα πολύ πλάκα, για σου λένε τι γίνεται τώρα, κοιτάνε προς τα πάνω. Θέλουν όμως και να ενημερωθούν, κυρίως να δοκιμάσουν γαλλικά γλυκά, αλλά είναι πολύ δεκτικός ο κόσμος, πολύ δεκτικός. Όπως τόνισε η ιδιοκτήτρια του Κέντρου Μετάφρασης και Γλώσσας Αφροδίτη Λακιώτη, στόχος είναι ανάλογες εκδηλώσεις να γίνουν για πολλές γλώσσες ακόμη. Εμείς θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε σαν Κέντρο Μετάφρασης. Ξεκινήσαμε από τα γαλλικά που γίνεται σε όλη την Ελλάδα, είπαμε να το φέρουμε και στην πόλη μας με πολύ αγάπη. Και τώρα από εκεί και πέρα μακάρι να το στηρίξει ο κόσμος και να το αγκαλιάσει και να το κάνουμε για πολλές γλώσσες ακόμη.